ταξίδι. Ευχαριστούμε. Καλά να περάσετε. Συνεχίζω το βίντεο με τα Larnaca Park and Flight. Μια μέρα πριν να ταξιδέψουμε, πήρα τηλέφωνο τον Βασίλη, γιατί είμαι της τελευταίας στιγμής, και του είπα, Βασίλη μου, σε παρακαλώ ταξιδεύουμε, αν μπορείτε να πιάσετε το αυτοκίνητο μας. Τελευταία στιγμή μας κανόνισα. Τι να πω, σας έδειξα που φουσκώνει τα λάστιχα. Νομίζω δηλαδή, γιατί είμαι λίγο ασχετή. Νομίζω δωράκι, πρέπει να ρωτήσω. Άψογη εξυπηρέτηση στην ώρα τους. Φέραμε μας το πίσω σιόνι, πλημμένο, καθαρό, που έχει πολλούς μήνες να δούμε, έτσι. Και εννοείται ότι πλέον όποτε ταξιδεύω θα το έχουν εκεί. Για να με υποχρεώνουμε που κανένα. Πάεις, διάσου στα κλειδιά, το παραλαμβάνω, επιστρέφεις, πληρώνεις και φεύγεις, πας σπίτι σου. Τα φιλιά μου, την αγάπη μου, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα τα ξαναπούμε. Bye. Larnaca Park and Flight. Η καλύτερη.